Φίλες και φίλοι, γεια σας. Εδώ και πάρα πολύ καιρό επιχειρώ μέσα από την εκπομπή και επιχειρούμε μαζί με τους συνεργάτες μας να δημιουργήσουμε τουλάχιστον ως ένα βαθμό την αντίληψη στον Έλληνα ότι αυτό που λείπει ή αυτό που χρειάζεται ο Έλλην είναι η πραγματική ενημέρωση. Ξέρετε, ξεκινώ έτσι την εκπομπή γιατί θέλω κάποια στιγμή να καταλάβουν οι Έλληνες ότι η φαυλότητα δεν απέχει μακράν αυτού του πολιτικού βίου μέσα από τον οποίο βγαίνουν άτομα τα οποία εσείς θεωρείτε ειδικούς ή δήμονες ή εν πάση περιπτώσει θεωρείτε λύση στο μείζον θέμα της χώρας. Και θα κάνω μια μικρή παρένθεση για να καταλάβετε περί ποιου πράγματος ομιλώ. Όταν βγαίνει ένα κόμμα το οποίο το αποκαλείτε εσείς πολλοί από εσάς περίεργα, από αντίδραση, αντιλαμβανόμενοι, ξέρω εγώ, συμπεριφερόμενοι, λέτε ότι είναι το κόμμα της πατρίδος, το ελληνικό κόμμα, το εθνικιστικό λένε οι ίδιοι. Και λέει ο Ηλίας ο Κασιδιάρης, ο εκλεκτός σας ο φίλος, ότι φίλος εντός εισαγωγικών, εκτός εισαγωγικών δεν έχει σημασία, αλλά το παιδί μάλλον δεν ξέρει ιστορία. Ζητώ συγγνώμη, αλλά από το πουθενά ξαφνικά έγιναν ειδικοί όλοι και οι δήμονες. Και λέει ότι το κόμμα μας λέει δέχεται ειδωλολάτρες, γιατί συνελήφθησαν κάποιοι εκεί στους Δελφούς που πήγαν να κάνουν μια τελετή, λέει, για να σε ελληνιαστούν προς τιμή της Θεάς Ελλήνης. Δεν ξέρω τι πήγαν να κάνουν εκεί πέρα, γιατί είναι λίγο μπερδεμένα στο μυαλό στα πράγματα. Λέει ο άνθρωπος ότι ξέρετε, εμείς δεχόμαστε ειδωλολάτρες, είμαστε χριστιανικό κόμμα. Στάσου αδερφέ και θα με τρελάνεις. Ή είσαι χριστιανικό κόμμα ή είσαι ειδωλολάτρης. Βέβαια δεν τον ενημέρωσαν τον κύριο Κασιδιάρη, τον Ηλία τον Κασιδιάρη, τον εκλεκτό αυτό άνδρα, νεανία της πολιτικής, δεν θα πω μοιράκιον, λέω νεανία, ότι οι αρχαίοι Έλληνες δεν ήταν ειδωλολάτρες. Δεν λάτρευαν το τεμ. Δεν μπορείς λοιπόν να δηλώνεις Έλληνας, να το παίζεις Ελληνάρα, να μου κοτσάρεις τη σβάστηκα εδώ και να μου λες ότι οι αρχαίοι Έλληνες χρησιμοποιούσαν τη σβάστηκα. Να είχαμε να λέγαμε τώρα. Οι Σουμέροι και οι Χεττίτες το χρησιμοποίησαν πρώτοι, αλλά δεν έχει καμία σημασία αυτό. Βρήκε σε μερικά εκεί αγγεία και μου έδειξε ότι η σβάστηκα είναι, λέει, αρχαιοελληνική. Δεν υπάρχει σύμβολο μη αρχαιοελληνικό, πρώτον, και δεύτερον, τα σύμβολα ή τα συγκεκριμένα σύμβολα προς τιμή κάποιον. Ο ήλιος της Μακεδονίας, ο Μέανδρος, λένε κάποιοι, αλλά δεν είναι ο Μέανδρος που εννοεί ο κύριος αυτός. Βγαίνει λοιπόν και λέει το εξής, για να καταλάβετε. Η Ορόδακας, ας πούμε. Λέει, είμαστε, λέει, χριστιανικό κόμμα, αλλά δεχόμαστε και ειδωλολάτρες. Εάν δέχεσαι και ειδωλολάτρες και Μαο, δεν μπορεί να είσαι χριστιανικό κόμμα. Πρώτον. Δεύτερον, οι αρχαίοι Έλληνες δεν προσκυνούσαν, δεν λάτρευαν το τεμ ούτε είδωλα. Από πού και ως πού ειδωλολάτρες δέχεσαι το κόμμα σου. Εκτός αν εννοείς τους παγανιστές. Γιατί είναι άλλο πράγμα παγανισμός και άλλο πράγμα ειδωλολατρία και άλλο πράγμα αρχαία Ελλάδα. Για να καταλάβετε την ιδεολογική σύγχυση που έχουν τα παιδιά. Τα παιδιά που ξαφνικά από έναν χώρο που ίσως η Θεά Σελήνη, ο Θεός Ήλιος επηρέαζε λίγο, γιατί το ναζιστικό κίνημα δεν είναι μια απλή ιδεολογία. Το ναζιστικό κίνημα έχει μέσα και θεότητες. Έχει μέσα και το Θεό Ήλιο. Έχει και το Θεό Ρα. Έχει και τη Θεά Σελήνη. Έχει πολλά πράγματα μέσα. Μέσα λοιπόν από αυτή τη μοίηση βγήκαν εκτρώματα ιδεολογικά. Δεν γίνεται. Αποφασίστε με ποιον είστε. Δεν είναι λογικές αυτές. Και για να καταλάβετε λοιπόν όλοι όσοι βλέπετε την εκπομπή το πόσο πλημελώς ενημερωμένοι είμαστε, θα σας να πάμε να καταλάβετε όλοι σας τι συμβαίνει γύρω μας. Όλοι μιλούν για τη γεωστρατηγική. Εδώ και δεκαετίες άκουγα υπουργούς, βουλευτές, πολιτικούς αναλυτές να λένε έλα μωρέ, η Ελλάδα δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία στην ευρύτερη περιοχή, στην παγκόσμια σκακέρα. Η Τουρκία έχει σημασία, όχι η Ελλάδα. Ένα παραμύθι που καλλιεργήθηκε εντέχνως από πολλούς. Ένα μεγάλο παραμύθι. Και γιατί το λέω αυτό. Θα σας διαβάσω λοιπόν μερικά γεωιστορικά λεχθέντα ή γραφέντα από μεγάλες προσωπικότητες του κόσμου. Δεν μιλάω για τον βουλευτή του Εύρου, Θεσσαλονίκης ή της Πελοποννήσου που λέει ό,τι του κατέβει στο κεφάλι, ό,τι λέει το κόμμα του, ότι δηλαδή η Ελλάδα δεν είναι γεωστρατηγικά πολύ σημαντική περιοχή. Σας διαβάσω. Λοιπόν, Μπενιαμίν Ντισραέλη είναι προς τη βασίλισσα της Αγγλίας κατά την περίοδο του Κρημαϊκού πολέμου που οδήγησε ο Κρημαϊκός πόλεμος στην Ανατολική κρίση. Στο συνέδριο του Βερολίνου του 1878. Αν η υψηλή πύλη παραχωρήσει την Κύπρο στη μεγαλειότητά σας και ταυτόχρονα η Αγγλία συνάψει μια αμυντική συμμαχία με την Τουρκία που θα εγγυάται την ασφάλεια της Αστατικής Τουρκίας από μια ρωσική εισβολή, πάλι η Ρώσοι το πρόβλημα. Η ισχύ της Αγγλίας στη Μεσόγειο θα αυξηθεί απολύτως εκεί την περιοχή και η Ινδική Αυτοκρατορία και η μεγαλειότητά σας θα ενισχυθεί σε τεράστιο βαθμό. Η Κύπρος είναι το κλειδί για τη Δυτική Ασία. Αυτά τα λέει συγκεκριμένη προσωπικότητα προς τη βασίλισσα της Αγγλίας. Δεν τα λέει ο Βελόπουλος. Βλέπετε από το 1878 η Κύπρος ήταν το κλειδί της Ανατολικής Μεσογείου. Και ήταν η αμυντική θωράκιση περί της καθόδου των Ρώσων στο Αιγαίο. Για να ξυπνάνε ορισμένα κεφάλια. Για να αντιλαμβάνονται τα παραμύθια που σας ταΐζουν. Πάμε στην δεύτερη
παραπομπή. Είναι 7 Ιουνίου του 1944 από τον Έντεν Άντονι, μια μορφή κορυφαίος διπλωμάτης, λέει το εξής: να εστιάσουμε την επιρροή μας στα Βαλκάνια, εδραιώνοντας τη θέση μας στην Ελλάδα και την Τουρκία, και να καλλιεργήσουμε και να αξιοποιήσουμε την τουρκοελληνική φιλία ως θεμελιώδη παράγοντα στην νοτιοανατολική Ευρώπη και στην Ανατολική Μεσόγειο, και αποφεύγοντας κάθε άμεση αμφισβήτηση της ρωσικής επιρροής στην Ιουγκοσλαβία, την Αλβανία, την Ρουμανία και τη Βουλγαρία, να επωφεληθούμε από κάθε ευκαιρία και να εξαπλώσουμε τη βρετανική επιρροή σε αυτές τις χώρες. 44. Μιλάει για τουρκοελληνική φιλία. Θέλω να καταλαβαίνετε τι σας λέω. Δεν είναι κάτι που κάποιοι το φαντάστηκαν τις τελευταίες δεκαετίες αυτό το παραμύθι περί τουρκοελληνικής φιλίας. Όχι. Σχεδιασμός των αγγλοσαξονικών συμφερόντων και κυρίως των βρετανικών συμφερόντων ήταν αυτή η ιστορία. Γιατί δείτε πόσο σημασία έδιναν στην περιοχή μας οι Βρετανοί, οι Αμερικανοί, οι Ρώσοι. Ακούστε τώρα τι λέει ο Υφυπουργός Εξωτερικών της Βρετανίας, ο Κιτ Πάρκτικ, βασικός παράγοντας του συνέδριου στο Λονδίνο το 1953. Πάντα με εγωίτευε η ιδέα ενός συνεδρίου των τριών δυνάμεων, απλώς επειδή πιστεύω ότι θα προκαλούσε σοβαρή αμηχανία στην ελληνική κυβέρνηση. Το 1953, παρακαλώ. Και αν πραγματοποιείται ένα τέτοιο συνέδριο, δεν θα παρουσίαζε κανένα βρετανικό σχέδιο, αν πρώτα δεν έφτανε σε αδιέξοδο οι σχέσεις Ελλάδος και Τουρκίας. Και επαναλαμβάνω, δεν θα παρουσιάσω κανένα βρετανικό σχέδιο, αν δεν βγουν στην επιφάνεια οι διαφορές μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, και τα λέει για την Κύπρο αυτά το 1953. Άρα λοιπόν, από τη μία θέλαν την ελληνοτουρκική φιλία γιατί τους βόλευε τότε που υπήρχε ο Παγκόσμιος Πόλεμος. Όταν επικράτησε η ειρήνη και επικράτησαν οι Αγγλοσάξονες, οι Βρετανοί και οι Αμερικανοί, ήθελαν τη σύγκρουση Ελλάδος-Τουρκίας τυπικά ή ουσιαστικά για την Κύπρο, που είναι το κλειδί της Ανατολικής Μεσογείου. Βλέπετε λοιπόν, ανάλογα με τη συγκυρία συμπεριφέρονται οι μεγάλες δυνάμεις. Και τώρα που μας έχουν ανάγκη και οι Αμερικανοί και οι Βρετανοί και οι Ρώσοι και οι Κινέζοι και οι Γερμανοί, κάποιοι καλλιεργούν την απεσιοδοξία λέγοντας ότι δεν μας έχουν ανάγκη. Μας έχουν ανάγκη. Μας έχουν τεράστια ανάγκη συνέλληνες. Η περιοχή μας είναι ο κολοφόνας των εξελίξεων, είναι η κορονίδα των εξελίξεων. Μας έχουν ανάγκη για να ανακοπεί η είσοδος των Ρώσων, ή μας έχουν ανάγκη για να σταματήσουμε την επιρροή της Ελλάδας στη Γερμανία ή στην Αμερική οι Ρώσοι. Το αντίστροφο. Πρέπει να το καταλάβετε αυτό. Αλλά έχουμε ηγεσία η οποία δεν αντιλαμβάνεται τη γεωιστορία, τη γεωοικονομία, τη γεωπολιτική, τη γεωπολιτισμική ανάπτυξη. Και θα σας διαβάζω και κάτι άλλο για να καταλάβετε τι παραμυθάκια μας λένε. Έτσι, για τα τελευταία 3 χρόνια η χώρα που έχει υποστεί τεράστια πλήγματα, πέραν της Ελλάδας που έχει δεχτεί οικονομικό κλίμα, γεωστρατηγικά αναπτυχθήκαμε και αναβαθμιστήκαμε όμως, είναι η Τουρκία. Γιατί η Τουρκία ταλανίζεται από τεράστια προβλήματα εσωτερικά. Παράδειγμα πρώτο, αρχές 2011, η μεγάλη σύγκρουση του Ερντογάν με τον πρωθυπουργό Ερντογάν να χτυπιέται με το πανίσχυρο κίνημα του Φετχουλάχ Γκιουλέν. Αυτός είναι ένας μουσουλμάνος πολύ σημαντικός, ο οποίος ελέγχει με πολλά χρήματα την Τουρκία και συγκρούεται, γιατί μέχρι τότε ο Γκιουλέν ήταν ο πνευματικός πατέρας του Ερντογάν. Συγκρούεται ο Ερντογάν μαζί του. Το πρώτο ρήγμα ήταν αυτό. Σαν να μεθαίνουν όλα αυτά, το 2013, από τις αρχές του 2013, η οικονομία της Τουρκίας παραπέει, καταραίει συνέλληνες. Διότι το δολάριο αρχίζει να καταγράφει μια τρελή κούρσα εις βάρος της τουρκικής λίρας. Το ΑΚΠ χρειάστηκε να στρατολογήσει όλες τις διαθέσιμες δυνάμεις που είχε αστυνομία και στρατού και να διαλύσει μερικές χιλιάδες Τούρκων στην πλατεία Ταξίμ. Αυτά δείχνουν ότι η Τουρκία έχει εσωτερικά προβλήματα τεράστια. Άρα λοιπόν ο εξωτερικός παράγοντας μπορεί να βασιστεί μόνο στον ελληνικό παράγοντα, μόνο στη σταθερότητα της Ελλάδος. Και όταν λέω εξωτερικός παράγοντας, είναι εδώ 2-3. Ρωσία, Γερμανία, Αμερική, τέλος. Τα υπόλοιπα είναι παραμύθια. Αυτές οι δυνάμεις συγκρούονται στην περιοχή μας. Έχουμε και την πρόσφατη ισχυρή σύγκρουση Ισραήλ-Τουρκίας, σύγκρουση ολομέτωπη σε πολλά επίπεδα. Βγαίνει ο Ερντογάν και ανεβάζει την κλίμακα της αντιπαραθέσεως, λέγοντας ότι το Ισραήλ είναι πίσω από την Αίγυπτο και την πτώση του Μόρση. Γιατί θέλω να καταλάβετε γιατί ο Ερντογάν ήθελε τόσο πολύ, αγαπητοί μου φίλοι, να υπάρχει ο Μόρση. Ο Ερντογάν μαζί με τον Νταβούτογλου οραματίστηκαν μια ενιαία ασιατοτουρκική οικονομική συμφωνία. Σε ποιες χώρες? Σας διαβάζω. Τουρκία, Συρία, Αίγυπτος, Λιβύη, Τινησία, Ιορδανία, Παλαιστίνη και φυσικά τα κατεχόμενα. Ήθελαν να κάνουν μια οικονομική οντότητα και ήταν ο σχεδιασμός τους. Αυτό το σχεδιασμό τον υποβοήθησε ο αμερικανικός παράγοντας με τις μουσουλμανικές εξεγέρσεις, ανοίξεις κτλ. Τελικά δεν τους βγήκε. Και με τη συνέπεια αυτή να έχουν χάσει όλα τα έρισματα οι Τούρκοι από τη Βόρεια Αφρική, να χάσουν όλα τα έρισματα που έχουν και στη Συρία
και να είναι απομονωμένοι πλήρως. Έχουν κόντρα με το Ιράκ, έχουν κόντρα με τους Κούρδους, έχουν κόντρα με το Ιράν, έχουν κόντρα με τη Ρωσία, έχουν κόντρα με το Ισραήλ και είναι μια απομονωμένη περιοχή. Γιατί ο αμερικανικός παράγοντας θέλει να εξοβελήσει τον Ερντογάν. Είναι ο σκοπός του. Πάση θυσία, παρά το γεγονός ότι έχει μια καλή φιλία με τον Ομπάμα στην αρχή ο Ερντογάν, ο αμερικανικός παράγοντας θέλει να το ξεκουμπήσει. Βέβαια, ως αντιστάθμισμα της αποσταθεροποίησης στην περιοχή, θέλουν να ξεκουμπήσουν και την ελληνική κυβέρνηση ταυτόχρονα, η οποία φαίνεται ότι έχει προσδεστεί στο άρμα της Γερμανίας. Οι Αμερικανοί λοιπόν αλλάζουν όλο τον χάρτη των κυβερνήσεων στην ευρύτερη περιοχή. Γι' αυτό και έχω μιλήσει πολλές φορές για, μην ξεχνάτε, αποσταθεροποίηση της χώρας. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Θέλουν να αλλάξουν την κυβέρνηση και να βάλουν τραπεζίτη δικό τους Αμερικανοί στην περιοχή. Έναν άνθρωπο ο οποίος θα ελέγχεται από τον αμερικανικό παράγοντα. Οι Γερμανοί δεν το θέλουν. Και γίνεται εδώ της κακομοίρας. Όταν λοιπόν η Τουρκία στριμώχνεται, η Ελλάδα αναβαπτίζεται γεωστρατηγικά, γεωοικονομικά, γεωπολιτικά και εμείς μέσα στη μιζέρια, μέσα στην απεσιοδοξία λειτουργούμε και δρούμε. Η Τουρκία καταραίει. Η Τουρκία κοινωνικά, πολιτικά, οικονομικά καταραίει. Καταλάβετε το. Τα υπόλοιπα είναι παραμύθια που καλλιεργούν κάποιοι εντέχνως για να μας κάνουν να αισθανόμαστε εμείς κομπλεξικά ή συμπλεγματικά απέναντι στους υπολείπους. Μην τα πιστεύετε όσο σας λένε. Μην πιστεύετε τα κανάλια συνέλληνες. Και θα δώσω ένα παράδειγμα. Αγώνας Σάλκε ΠΑΟΚ. Υπήρχαν δύο τεράστια πανό των Σκοπιανών ως πρόκληση. Και τάχα οι υπεύθυνοι του ΠΑΟΚ ανακάλυψαν τα πανό, λέει, στο 80 και στο 78 λεπτό του αγώνος. Έπα από την πρώτη στιγμή και τα απαγορεύονται αυτές τις προκλήσεις να κάνουν διαμαρτυρία. Αυτά για να καταλάβετε και τα κανάλια για να το στρογγυλέψουν λέγανε τα δικά τους. Θέλω να καταλαβαίνετε τι γίνεται γύρω σας. Θέλω να το αντιλαμβάνεστε. Μην πιστεύετε κανέναν. Να λοιπόν, θέλετε να καταλάβετε γιατί λέω θα διαλυθεί η Τουρκία. Ιδού οι Τούρκοι. Θέλετε να καταλάβετε γιατί λέω ότι θα διαλυθεί η Τουρκία, ναι ή όχι? Ιδού οι Τούρκοι, ένα βιβλίο από το οποίο θα καταλάβετε ότι η Τουρκία θα διαλυθεί. Ότι η Τουρκία θα διαλυθεί, ιδού οι Τούρκοι. Ένα εξαιρετικό σύγγραμμα. Θέλετε να μάθετε όλες αυτές τις πληροφορίες που σας λέω στην εκπομπή και τις αναλύω επιγραμματικά αν θέλετε, στο βιβλίο αυτό. Τσακάλια και ίενες της ελληνικής πολιτικής. Παραλάβετε το. Τσακάλια και ίενες της ελληνικής πολιτικής. Ένα εξαίρετο σύγγραμμα με όλη αυτή την ενημέρωση για να καταλάβετε τις τεράστιες συγκρούσεις που γίνονται στην περιοχή μας και ποια είναι τα τσακάλια και ποιες είναι οι ίενες. Μέσα για τον Ντόμσεν έχει, για τον Ντράγκη, τον Ολιρέν, τον Ζόιμπλε, τη Λαγκάρτ. Τους βλέπετε. Τη Μέρκελ, όλα τα καλά παιδιά είναι εδώ μέσα. Άρα λοιπόν, προλάβετε τώρα να τηλεφωνήσετε, γιατί χθες δεν προλάβατε πολλοί από εσάς και κάνατε παράπονα σε μένα. Όσο διαρκεί εκπομπή ισχύει η προσφορά από τα 160-170 ευρώ να πάμε στα 29. 29 ευρώ και τα 8 έργα μαζί. Το επαναλαμβάνω, όσο διαρκεί εκπομπή 29 ευρώ και τα 8 έργα μαζί. 2-31-0-25-23-20 τηλεφωνήστε τώρα. Θέλετε να καταλάβετε για ποιο λόγο έπρεπε να φύγει ο Καραμανλής από τη μέση? Θέλετε να καταλάβετε για ποιο λόγο είχαν βάλει βόμβα στο Σινούκ, το οποίο θα μετέφερε τον Πούτιν στο Βατοπέδι, όπου εκεί τον περίμενε ο Εφρέμ μαζί με τον Καραμανλή την επομένη μέρα στο ραντεβού? Μπήκε ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας και η βόμβα έκανε την έκρηξη και δολοφονήθηκε ο Πατριάρχης. Θα καταλάβετε για ποιο λόγο έπρεπε να φύγει η κυβέρνηση του Καραμανλή. Στο βιβλίο αυτό. Να λοιπόν γιατί λέω παραλάβετε και τα 8 έργα με 29 ευρώ. 8 κορυφαία έργα, 29 ευρώ, 2-31-0-25-23-20. Και τα 8 έργα μαζί 29 ευρώ. Να βλέπουμε τα βιβλία αυτό. Και τα 8 έργα μαζί 29 ευρώ. Τώρα τηλεφώνησε συνέλληνες. 2-31-0-25-23-20. 2 DVD στην προσφορά. Για πρώτη φορά στα παγκόσμια χρονικά. Οι δύο γέροντες του Αγίου Όρους. Οι δύο γέροντες σύμβολα της Ορθοδοξίας. Γέροντας Παΐσιος Ιωσήφα το Παιδινός. Για πρώτη φορά και οι δύο γέροντες μιλούν on camera, στην κάμερα δηλαδή. Θα δείτε και θα ακούσετε τους ίδιους τους γέροντες. Τι λένε για την εμπλοκή της Ρωσίας. Πώς θα εμπλακεί η Ρωσία με την Τουρκία. Τι θα γίνει με τη Βουλγαρία, με την Ελλάδα, με την Αμερική. Πώς θα παρέμβει η Γερμανία, η Αγγλία. Τα λένε οι ίδιοι οι γέροντες. Τι πρέπει να κάνουμε εμείς όλοι για να είμαστε καλοί χριστιανοί. Για πρώτη φορά οι ίδιοι γέροντες ομιλούν. Οι ίδιοι. Θα τους δείτε και τους ακούσετε συνέλληνες. Αν δεν είχατε την τύχη να τους δείτε ποτέ, θα τους δείτε με τα μάτια σας να ομιλούν οι ίδιοι στο ντοκιμαντέρ. Και ένα δεύτερο ντοκιμαντέρ με τον Χριστόδηλο. Θέλετε να καταλάβετε για ποιο λόγο το δολοφόνησαν, ναι ή όχι?
Για ποιο λόγο δολοφονήθηκε ο Χριστόδουλος? Για ποιο λόγο το βγάλαν από τη μέση το Χριστόδουλο? 8 έργα, 29 ευρώ από 160-170 ευρώ μόνο για σήμερα, μόνο για την εκπομπή. Προλάβετε τώρα. 2-31-0-25-23-20. Ναι, στο Ιδού οι Τούρκοι θα βάλετε το μυαλό να δουλέψει και θα καταλάβετε για ποιο λόγο η Τουρκία θα διαλυθεί. Για ποιο λόγο η Τουρκία δεν πρόκειται να μπει ποτέ στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ιδού οι Τούρκοι. Ιδού οι Τούρκοι, για να καταλάβετε ορισμένα απλά πράγματα που τα κρύβουν τα μεγάλα κανάλια. Γιατί ουδέποτε σας δεν είναι τα κανάλια. Τσακάλια και ίενες ελληνικής πολιτικής. Οι επιχειρηματίες εκφράζουν συγκεκριμένα συμφέροντα και συγκεκριμένες σφαίρες επιρροής ανήκουν. Θα δείτε εδώ, Ντράγκη, Τόμσεν, έτσι, το Ζόιμπλε, τον Όλι Ρεν, τη Λαγκάρτ, τη Μέρκελ. Αυτά για πρώτη φορά με ονόματα και στοιχεία αναλυτικά, ό,τι λέμε στην εκπομπή εδώ καταγεγραμμένα είναι. 8 έργα, 29 ευρώ, 2-31-0-25-23-20. Το επόμενο βιβλίο. Είναι εκπληκτική η προσφορά. 1 προς 1 τα βιβλία είναι κόσμημα. Βιβλίο συλλεκτικό του 1916. Το βρήκαμε σε παλαιοπολία. Μέσα στο βιβλίο αυτό είναι το 1916, γιατί το ελληνικό κράτος είναι του πρεσβευτής μας στην Κωνσταντινούπολη το 1910-11-12, του Μιχαήλ Ροδάτου Μακαρίτη. Το εξαφάνισαν το βιβλίο. Σε παλαιοπολία το βρήκαμε πεταμένο. Έχουμε μερικά αντίτυπα. Γιατί το εξαφάνισαν? Γιατί για πρώτη φορά αποδεικνύεται ότι η Γερμανία για τους δικούς της λόγους από το 1897 και μετά έλεγε στους Τούρκους σφάξτε τους Έλληνες στη Μικρά Ασία, στον Πόντο και στην Ανατολική Θράκη. Έλεγε σφάξτε τους Έλληνες η Γερμανία. Εδώ είναι τα στοιχεία συνέλληνες. Γι' αυτό το εξαφάνισαν εδώ οι Γερμανοτσολιάδες, οι Γερμανοελεγχόμενοι εδώ. Θέλω να καταλάβετε, το μισό και παραπάνω πολιτικό σύστημα ελέγχεται από τους Γερμανούς και περίπου το 10-20% από τους Αμερικανούς. Οι επιχειρηματίες συνέλληνες ταυτίζονται είτε με τα γερμανικά συμφέροντα είτε με τα ελληνικά. Τα αμερικανικά συμφέροντα είναι στριμωγμένα, τα έχουν στριμώξει, με την πλάτη στον τοίχο είναι στην παρούσα φάση στην Ελλάδα. Όσοι εμπλέκονται με τους Αμερικανούς ουσιαστικά οδηγούνται στο πύρ των εξώτερων. Εδώ μέσα θα καταλάβετε το μεγάλο παιχνίδι που παίζεται στην περιοχή. 8 έργα, 29 ευρώ, προλάβετε τώρα, 2-31-0-25-23-20. Τώρα τηλεφωνήστε, τώρα ισχύει η δική τιμή. Μη μου κάθεστε. Το επόμενο βιβλίο, αυτό εδώ. Αυτό το βιβλίο το πολιτοποίησε ο Ανδρέας Πανδρέου. Είναι του Γενικού Επιτελείου Στρατού. Για πρώτη φορά σε ένα βιβλίο, γι' αυτό το έκαψε ο Ανδρέας Πανδρέου, αναφέρονται, αναγράφονται επακριβώς όλα τα εγκλήματα που έκανε η ηγεσία του ΚΚΕ. Μιλώ για την ηγεσία του ΚΚΕ του 45-49 και μας τα έκρυβαν επί δεκαετίες. Γενικό Επιτελείο Στρατού, το βρήκαμε σε κάτι παλιαποθήκες, σε κάτι παλαιοπολία. Σας το παραδίδουμε μέσα στην προσφορά. 8 έργα, 29 ευρώ, 2-31-0-25-23-20. Τώρα τηλεφωνήστε. Τώρα ισχύει η δική τιμή. Και θα καταλάβετε για ποιο λόγο έπρεπε να φύγει η κυβέρνηση της Δημοκρατίας. Θα καταλάβετε για ποιο λόγο, έχω πει χιλιάδες φορές, ότι υπήρχε μια εταιρεία μυστήριο πίσω από το σχέδιο δολοφονίας του Κώστα Καραμαλή. Μια εταιρεία συμβούλων με σχεδόν μηδενικό κύκλο εργασιών. Φαίνεται να ήταν το όχημα που χρησιμοποίησαν παράγοντες για να συνεχίσουν και μετά το 2005 να υποκλέπτουν τηλεφωνικές συνομιλίες του Πρωθυπουργού Καραμαλή και άλλων πολιτικών προσώπων και κρατικών αξιωματούχων. Αυτά θα τα καταλάβετε εδώ μέσα για να αντιληφθείτε τι παιχνίδια παίζονται συνέλληνες. Είναι απίστευτο. Θα καταλάβετε για ποιο λόγο έπρεπε να βγει ο Καραμαλής από τη μέση, στοιχεία τέτοια εδώ μέσα. Να λοιπόν γιατί λέω παραλάβετε για τα 8 έργα. Γιατί καμία κυβέρνηση στην Ελλάδα δεν έπεσε γιατί ο λαός το ήθελε. Και παράδειγμα το 73. Διότι ο Παπαδόπουλος δεν έπεσε γιατί το ήθελε το Πολυτεχνείο. Το Πολυτεχνείο έφερε μια άλλη χούντα, του Ιωαννίδη. Για να λέμε την ιστορία ως έχει. Ο Παπαδόπουλος έπεσε γιατί έκανε τη βλακεία, την ανοησία να επιχειρήσει να βγάλει πετρέλαια σε δραχμές, παρακαλώ. Και το τελευταίο του ΦΕΚ ήταν το 73. Τα κατέθεσα στη Βουλή, εγώ αυτά που λέω. Δεν τα λέω από το μυαλό μου. Στη Βουλή τα κατέθεσα. Και έκανε το έγκλημα, το λάθος, το μοιραίο για αυτόν, να θέλει να βγάλει πετρέλαιο σε δραχμές. Πού πάτε, Παπαδόπουλε? Πού πάτε? Αυτά μόνο ο Βελόπουλος το θα πει. Και τα είπαμε στη Βουλή. Για να καταλάβετε πώς πέφτουν οι κυβερνήσεις. 85 αποφασίζει ο Ανδρέας Πανδρέου να κάνει τον αγωγό Μπουργκάς στην Αλεξανδρούπολη. 86-87 του κάνουν τα επεισόδια με το σεισμίκ το 87. Τυχαία είναι αυτά? Να λοιπόν γιατί λέω να καταλάβουμε τι γίνεται. 8 έργα και τέτοιες πληροφορίες μόνο στα βιβλία αυτά. 29 ευρώ. 29 ευρώ και τα 8 έργα μαζί. 2-31-0-25-23-20 και μέσα στην προσφορά και τα 2 DVD. 2 εξαιρετικά DVD. Γέροντας Παΐσιος, Ιωσήφατο Παιδινός. Για πρώτη φορά στα παγκόσμια χρονικά συνελληνές μου θα δείτε τον Γέροντα Παΐσιο και τον Ιωσήφατο Παιδινό να μιλούν οι ίδιοι.
Οι ίδιοι μιλάνε στην κάμερα. Και μας λένε όλα αυτά που γίνονται, τα είπαμε πριν δεκαετίες αυτοί. Όλα αυτά που γίνονται σήμερα, τι θα γίνει από εδώ και πέρα, οι ίδιοι τα λένε. Τι θα πάθει η Ελλάδα, αν πάθει κάτι, πρέπει να πάθουμε εμείς οι Έλληνες, αν θα πάθουμε κάτι. Που τι θα γίνει με τη Ρωσία, την Κωνσταντινούπολη, όλα οι ίδιοι τα αναφέρουν. Θα το δείτε στο ντοκιμαντέρ, απίστευτο, μιλάνε οι ίδιοι. Και βέβαια και τον Χριστόδουλο, για να καταλάβετε για ποιο λόγο δολοφονήθηκε ο Χριστόδουλος. Πρέπει να το καταλάβετε κάποια στιγμή. Δεν είναι τυχαίο ότι έφυγε ο Μακαριστός από την Ελλάδα. Τον έφυγαν. Όλα αυτά 8 έργα 29 ευρώ. 2.31.0, 25, 23, 20. Τσακάλια και ίενες της ελληνικής πολιτικής. Να σας πω ότι συγκεκριμένη εταιρεία φαίνεται να ηγείται ένα άτομο νεαρής ηλικίας, το οποίο δικαστικές πηγές εκτιμούν όταν πρόσωπο βιτρίνα είναι η εταιρεία που έκανε τις παρακολουθήσεις του Καραμαλή στο τηλέφωνό του. Από την αρχή που ξεκίνησε να κυβερνά ο Καραμαλής, παρακολουθούσαν το τηλέφωνο του Καραμαλή και των αξιωματούχων πέριξ του Καραμαλή. Διότι αν ενθυμίστε καλά, μια εταιρεία κινητής τηλεφωνίας είχε δώσει και κινητά τηλέφωνα δώρο στους αξιωματούχους Έλληνες και στους υπουργούς. Αντιλαμβάνεστε? Δηλαδή η εταιρεία δίνει κινητά και αυτά πήραν και μιλούσαν από τα κινητά τους. Η ΕΕΠ κοιμότανε. Επίσης, εδώ μέσα, το γεγονός ότι οι τηλεφωνικές υποκλοπές, να σας πω το εξής, η κατασκοπία σε βάρος της χώρας, όπως αποκαλούν οι δικαστικές αρχές, τη συνέχιση των υποκλοπών ως τουλάχιστον το 2007, που είναι μεταξύ των νέων στοιχείων, οδηγεί τους ανακριτές να ζητήσουν τη συνένωση των δύο δικογραφιών, που ως τώρα χειριζόταν ξεχωριστά και αφορούν η μία τις τηλεφωνικές υποκλοπές και άλλες καταγγελίες για σχέδιο δολοφονίας του Καραμαλή. Είναι απίστευτα, δηλαδή αν γιατί το παρακολουθούσαν. Γιατί πολύ απλά ο Καραμαλής προσπάθησε από τότε που βγήκε να κάνει τον αγωγό Μπουργκάς στην Αλεξανδρούπολη και να πάρει ρωσικά οπλικά συστήματα. Και οι δύο επιλογές του ήταν εις βάρος των αμερικανικών συμφερόντων, δυστυχώς ή ευτυχώς, τι να κάνουμε τώρα. Διότι ο αγωγός Μπουργκάς στην Αλεξανδρούπολη απομόνωνε την Αμερική από τη Μέση Ανατολή και από την ευρύτερη εξάρτηση της Ελλάδος από τον αμερικανικό παράγοντα, και διότι πολύ απλά τα εξοπλιστικά σε χώρα του ΝΑΤΟ να πάρεις ρωσικά οπλικά συστήματα είναι έγκλημα για τους νατοικούς. Εδώ μέσα θα πάρετε στοιχεία συνέλληνες για να καταλάβετε ποια είναι τα τσακάλια, ποιες είναι οι ίενες της ελληνικής πολιτικής. Και πάντοτε διαβάζουμε προσεκτικά, διηλίζουμε και διηθήσουμε. Μέσα στην προσφορά, το επαναλαμβάνω, 8 έργα, 29 ευρώ μόνο όσο υπάρχει εκπομπή, μόνο όσο διαρκεί εκπομπή. 2.31.0, 25, 23, 20, τηλεφωνήστε τώρα. Τώρα ισχύει η δική τιμή. Τώρα συνέλληνες μου. 2.31.0, 25, 23, 20. Τηλεφωνήστε τώρα για να τα παραλάβετε και θα μείνετε άφωνοι από τα στοιχεία. Και όταν λέω άφωνοι, εννοώ άφωνοι. Μη μου κάνετε, γιατί όσο διαρκεί η εκπομπή ισχύει η προσφορά. Θέλετε να μάθετε λοιπόν, να καταλάβετε για την ακρίβεια, όχι να μάθετε, πώς θα διαλυθεί και γιατί θα διαλυθεί η Τουρκία. Ιδού οι Τούρκοι. Γιατί η Τουρκία θα διαλυθεί, συνέλληνες. Η Τουρκία θα διαλυθεί. Ιδού οι Τούρκοι. Φαίνεται γεωστρατηγικά, γεωπολιτικά. Η Τουρκία θα διαλυθεί. Ιδού οι Τούρκοι. Να λοιπόν, γιατί λέω 8 έργα, 29 ευρώ, προλάβετε τώρα. Μην κάθεστε. Η καλύτερη προσφορά ουσιαστικά που έχω παρουσιάσει ποτέ, γιατί περιλαμβάνει τα πάντα. Και όταν λέμε τα πάντα, εννοώ τα πάντα. 2.31.0, 25, 23, 20, τηλεφωνήστε τώρα όμως. Τώρα ισχύει η δική τιμή. Και τα DVD όπου ομιλεί ο γέροντας Παΐσιος αλλά και ο γέροντας ο Σύμφατοπεδινός, όπου ομιλούν, και το DVD οι ίδιοι μιλάνε και λένε τι θα συμβεί από εδώ και πέρα, τι συμβαίνει, τι πρέπει να κάνουμε. Και το DVD με τον Χριστόδουλο για να καταλάβετε για ποιο λόγο το δολοφόνησαν και για ποιο λόγο το βγάλαν από τη μέση. Και το βιβλίο το συλλεκτικό του 1916, πώς η Γερμανία κατέσπασε τον ελληνισμό, του Μιχάλη Ροδά, το οποίο ήταν σε παλαιοπολία πεταμένο, το βρήκαμε εμείς δηλαδή, και στο παραδίδουμε γιατί. Για πρώτη φορά αποκαλύπτεται ότι η Deutsche Bank φτιάχνει με χρήματα των Ελλήνων. Και τα 8 έργα μαζί, 29 ευρώ. Τώρα τηλεφωνήστε, συνέλληνες. 2.31.0, 25, 23, 29 ευρώ. Τώρα τηλεφωνήστε. Και όλα αυτά που γίνονται με τους Αλβανούς και με τους Κωσοβάρους, την ένταση που δημιουργούν, θέλω να το καταλάβετε, συνέλληνες. Ξαφνικά θυμήθηκε ο αλβανικός παράγοντας να πάει να γκρεμίσει το πνευματικό κέντρο ή να γκρεμίσει τον καμπαναριό ή την εκκλησία, πιστεύετε εσείς? Ξαφνικά στο Κόσοβο άρχισαν οι Αλβανοί να εξεγείρονται, νομίζετε εσείς? Δεν είναι τυχαία όλα αυτά. Είναι δάκτυλος και σήμα προς την ελληνική και σερβική κυβέρνηση για δύο λόγους. Η ελληνική κυβέρνηση φαίνεται ότι έχει προσδεθεί στο άρμα της Μέρκελ. Η σερβική κυβέρνηση έκανε μια επιλογή. Μια επιλογή που βάζει το ρωσικό παράγοντα μέχρι το λαιμό μέσα στην περιοχή. Ποια είναι αυτή? Οι Σέρβοι αγοράζουν από τη Ρωσία MiG-29 μη 2 που δεν εντοπίζονται από ραντάρ και S-300.
Το καταλάβατε, σας είπα τώρα. Οι Σέρβοι παίρνουν αεροσκάφη τα οποία δεν εντοπίζονται από ανατοϊκά ραντάρ ούτε από S-300. Είναι κάτι σαν τα stealth, λένε. Αυτό ανησυχεί τον αμερικανικό παράγοντα. Στέλνει μέσα του Κωσόβου μηνύματα. Η Ελλάδα φαίνεται συμπλέει με τη Γερμανία. Η Ελλάδα φαίνεται ότι δεν δίνει στους Αμερικανούς αυτά που ζήτησαν. Ζήτησαν πάρα πολλά οι Αμερικανοί. Τι πρέπει να κάνουμε? Να στείλουμε μηνύματα ότι ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορώ να ενεργοποιήσω και ασύμμετρη απειλή εντός των τυχών σου, κύριε Σαμαρά, κύριε Βελόπουλε, κύριε κάτω Βενιζέλα, άστο, αυτό είναι άλλη ιστορία. Λοιπόν, μπορώ να κινητοποιήσω και μηχανισμούς εντός των τυχών σου ασύμμετρες απειλές. Καταλάβετε, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Και το συντονισμένο χτύπημα εναντίον της Ορθοδοξίας σε όλες τις περιοχές, Συρία, Αλβανία, Αίγυπτος, δεν είναι ένα απλό χτύπημα. Θέλω να καταλάβετε, χτυπιέται η Ορθοδοξία. Για θυμηθείτε τι είχε γίνει με την προβοκάτσια μεταξύ των Σέρβων, θυμάστε? Όταν έκρυψε το πόρισμα των ΝΑΤΟ που αποδείκνυε πως η περιβόητη Βέμβα στο Σεράγεβο την έριξαν Βόσνοι Ισλαμιστές και όχι Σέρβοι. Όλη η επέμβαση του ΝΑΤΟ έγινε λόγω της βόμβας που έπεσε, λέει, από Σέρβους κακούς ανθρώπους στους Ισλαμιστές στο Σεράγεβο. Και τότε μπούκαραν, ξεχνώντας ότι οι Ισλαμιστές του Σεράγεβο, ή όλοι αυτοί, εν πάση περιπτώσει, οι Κροάτες, οι Βόσνοι κτλ., ήταν συνεργάτες των Ναζί. Τα ξέχασαν αυτά οι Αμερικανοί. Για να καταλάβετε, το ίδιο και με τα χημικά όπλα του Χουσέιν, με τον Καντάφη, τώρα με τον Άσαντ. Θέλω να αντιληφθείτε, είναι εύκολες οι προβοκάτσιες. Να λοιπόν, αυτά τα στοιχεία που σας τα κρύβουν όλοι και δεν τα καταλαβαίνετε οι περισσότεροι, είναι εδώ μέσα γραμμένα. Τα τσακάλια και οι ίνες της ελληνικής πολιτικής. Διαβάστε το. Εδώ μέσα θα πάρετε στοιχεία που δεν μπορείτε να βρείτε πουθενά. Πουθενά μα πουθενά. Να λοιπόν, γιατί λέω παραλάβετε, δεν το λέω τυχαία. Τσακάλια και οι ίνες της ελληνικής πολιτικής. Τσακάλια και οι ίνες της ελληνικής πολιτικής. Και ο Τόμσε μέσα και όλοι οι Ρέντ και η Λαγκάρτ. Όλοι εδώ τα καλά παιδιά είναι. Και ο Ζόιμπλε. Ιδού οι Τούρκοι. Θέλετε να καταλάβετε γιατί θα διαλυθεί η Τουρκία? Θέλετε να το καταλάβετε, ναι ή όχι? Θέλετε? Ιδού οι Τούρκοι. Θα καταλάβετε για ποιο λόγο θα διαλυθεί η Τουρκία. Όσο διαρκεί η εκπομπή, ισχύει η προσφορά. Όταν τελειώσει η εκπομπή, δεν ισχύει. Από 160 ευρώ μόνο κατά τη διάρκεια της εκπομπής, 29 ευρώ, 231 0, 25 23 20. Τηλεφωνήστε τώρα. Και τα δύο DVD μέσα. Και τα δύο DVD. Δύο εξαιρετικά DVD. Πρώτο DVD. Ιωσήφ το Παιδινός, Γέοντας Παΐσιος. Ιωσήφ το Παιδινός, Γέοντας Παΐσιος. Οι ίδιοι ομιλούν. Οι ίδιοι λένε τι θα γίνει με τη Ρωσία, με την Τουρκία, πώς θα εμπλακούν, η Κωνσταντινούπολη θα πάθει, τι θα γίνει, τι θα πάθουν οι Έλληνες, πώς θα εμπλακούν οι Γερμανοί, οι Ρώσοι. Οι ίδιοι λένε τι πρέπει να γίνει. Οι ίδιοι στην κάμερα τα λένε. Για πρώτη φορά στα παγκόσμια χρονικά οι ίδιοι ομιλούν. Δεύτερο DVD. Για το Χριστόδουλο. Για να καταλάβετε για ποιο λόγο έπρεπε να βγει από τη μέση ο Χριστόδουλος. Να ξυπνήσουμε συνέλληνες. Το επόμενο βιβλίο. Θέλετε να καταλάβετε για ποιο λόγο έπρεπε να φύγει η κυβέρνηση της Δημοκρατίας? Γιατί οι υποκλοπές του Κώστα Καραμανλή ξεκίνησαν από το 2004 συνέλληνες. Με το που έγινε πρωθυπουργός της Ελλάδος, παρακολουθούσε το κινητό. Γιατί πολύ απλά ήξεραν ότι συζητούσε τον αγωγό Μπουρκά σε Αλεξανδρούπολη. Αυτό που δεν έπρεπε να γίνει ποτέ στην Ελλάδα, γιατί απομόνωνε την Τουρκία, απομόνωνε τον αμερικανικό παράγοντα από την περιοχή. Πολλά. Και είμαι από αυτούς που εγώ έχω πει χιλιάδες φορές. Θέλω τον άξονα Ισραήλ, Κύπρος, Ελλάδα, Αμερική. Ξέρω τι σας λέω. Τον ήθελα, το είπαμε στη Βουλή. Όπως είπα, βάλτε ρε παιδιά και τους επιχειρηματίες, τους μεταπράτες της Ελλάδος στη θυμπόση των πετρελαίων. Ο κ. Βαρδινογιάννης, ο κ. Κοπελούζος, οι οποίοι βγάζουν από τη μεταπράτηση. Βάλτε τους στην εξόρυξη πετρελαίου και φυσικού αερίου μέσα στο παιχνίδι για να μπορέσουμε να μην πιέζουν ώστε να μην γίνει εξόρυξη. Ξέρω τι σας λέω. Τα έλεγα μέσα στη Βουλή αυτά εγώ. Μ' άκουγε κανείς? Εδώ είναι το ερώτημα. 8 έργα, 20 ευρώ, προλάβετε τώρα και τα 8 έργα. Και δεν είναι τυχαίο ότι ο κ. Βαρδινογιάννης φεύγει από το Μέγκα. Δεν είναι τυχαίο ο ΕΟ και πάει στο Σταρ. Δεν είναι τυχαίο. Αν θυμηθείτε κάποιοι από εσάς, είχα πει ότι ένας επιχειρηματίας πολύ μεγάλος της Ελλάδος συγκρούστηκε με τα αμερικανικά συμφέροντα πριν 1,5 χρόνο. Όσοι βλέπετε την εκπομπή, ξέρετε τι λέω. Και συγκρούστηκε γιατί πήγε να κάνει εξόρυξη χρυσού με αραβική εταιρεία, παρακαλώ. Και όχι με αμερικανική. Και αυτό το πληρώνει τώρα και φαίνεται το πληρώσει πολύ ακριβά. Σύρθηκε στο άραμα της Γερμανίας αυτός. Ο άλλος έχει σχέση με την Αμερική. Γίνεται birth away κατάσταση. Όπως και ο φίλος μου Αλέξης, γνωστός δημοσιογράφος, φαίνεται ότι υπάρχει μια σύγκρουση στον Sky για το ποιος, πού και πού θα πάνε. Αυτά είναι απίστευτα πράγματα. Αίμα θα ρεύσει. Το είχα πει επιχειρηματιών. Όχι αίμα κυριολεκτικά βιολογικά. Οικονομικά έλεγα. Θα γίνει σύγκρουση σφοδρή.
8 έργα, 29 ευρώ προλάβετε τώρα και τέτοιες πληροφορίες μόνο εδώ μέσα θα πάρετε. Μόνο στα βιβλία αυτά. Και τα 8 έργα μαζί με το ντοκιμαντέρ, 2-31-0-25-23-29 ευρώ. Τώρα τηλεφωνήστε. Τώρα ισχύει η δική τιμή. Και βέβαια, ιδού οι Τούρκοι. Θέλετε να μάθετε γιατί η Τουρκία θα διαλυθεί? Θέλετε να καταλάβετε για ποιο λόγο η Τουρκία θα διαλυθεί? Ιδού οι Τούρκοι. Θέλετε να καταλάβετε γιατί ποτέ δεν θα μπαίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση η Τουρκία? Ιδού οι Τούρκοι. Προλάβετε τώρα 8 έργα, 29 ευρώ και τα 8 έργα μαζί, 2-31-0-25-23-20. Τώρα τηλεφωνήστε. Τώρα ισχύει η δική τιμή. Γι' αυτό και οι Τούρκοι προκαλούν τελευταία. Ομιλούν για δεξί χέρι της Τουρκίας στη Θράκη. Βγαίνουν στο Αιγαίο οπλισμένοι. Πήγαν στη Θάσο μέχρι τη Θυμονιά, στα παράλια ένα μίλι, κάνοντας έρευνα πετρελαίου και φυσικού αερίου με ερευνητικό σκάφος. Έκαναν στη Θάσο και στη Σαμοθράκη. Και δεν μιλάει κανένας. Κανείς δεν μιλάει. Ανταυτού εμείς οι Έλληνες πήγαμε και ανοίξαμε το μουσείο του Κεμάλ Ατατούρκ στη Θεσσαλονίκη. Είμαστε τόσο ηλίθιοι που αυτό σπίτι δεν είναι του Κεμάλ Ατατούρκ. Ουδέποτε υπήρξε. Το παιδί το πήραν 8 χρονών και το πήγαν εκεί. Και κανείς δεν ξέρει ποιανού γιος είναι, ποια είναι η σχέση του με την Τουρκία. Κανείς δεν ξέρει. Αλλά είναι ο Αλβανός. Αυτά στα λέω για να καταλάβετε. Ποιο σπίτι του Κεμάλ Ατατούρκ? Επειδή το έχρισε έτσι ο Βενιζέλος και η παρέα του αργότερα, ο Ελευθέριος. Έτσι. Για να ξέρουμε τι λέμε. Δείτε λοιπόν, γιατί εγώ αισθάνομαι ντροπή με το μουσείο αυτό. Αισθάνομαι ντροπή γιατί δεν είναι το σπίτι του Κεμάλ Ατατούρκ. Γιατί πολύ απλά αυτός έσφαξε Έλληνες. Γιατί αυτός μαζί με τους Γερμανούς, εδώ μέσα είναι γραμμένο. Έτσι, μαζί με τους Γερμανούς έσφαξαν Έλληνες. Το καταλαβαίνετε? Έσφαξαν Ποντίους, Μικρασιάτες και Ανατολικοθρακιώτες. Και επειδή ο Ελευθέριος Βενιζέλος του έδωσε τον Νόμπελ Ειρήνης γιατί οι Αγγλοσάξονες πίεζαν ώστε να τα βρούμε με τους Τούρκους, κάποιοι λένε ο Βενιζέλος, ο μεγάλος, αυτός είπε για τον Νόμπελ Ειρήνης. Δεν με ενδιαφέρει τι είπε ο Βενιζέλος, ρε. Ο Βενιζέλος εκτέλεσε τον ίδιο των Άγγλων, μωρέ. Πλάκα μου κάνετε τώρα. Για διαβάστε λίγο τα αρχεία του Foreign Office να δείτε τι λέει. Για ποιο λόγο τον πρότεινε για Νόμπελ Ειρήνης? Για ξυπνήστε λίγο. Δείτε λοιπόν για να καταλάβετε μέχρι που μπορούν να φτάσουν οι Έλληνες. Μέχρι που μπορούν να φτάσουμε. Δείτε το. Φωτογραφικά ντοκουμέντα, ιστορικά έγγραφα, στιγμιότυπα από τη ζωή του ιστορικού ηγέτη της Τουρκίας Κεμάλ Ατατούρκ παρουσιάζονται στο πατρικό του σπίτι μέσα στο τουρκικό προξενείο στη Θεσσαλονίκη. Σε περίοπτη θέση βρίσκεται ένα κέρινο ομοίωμα του Κεμάλ Ατατούρκ, του καλλιτέχνη Μουράντ Ντασκίν, ενώ στις αίθουσες του κτηρίου παρουσιάζεται η ιστορική διαδρομή του. Την κορδέλα των εγγενείων έκοψαν ο Υπουργός Πολιτισμού και Τουρισμού της Τουρκίας, ο Mert Çelik, και ο Υφυπουργός Εξωτερικών, Άκης Γεροντόπουλος. Η Θεσσαλονίκη είναι πολύ σημαντική πόλη και οι σημαντικές πόλεις αφήνουν τα σημάδια τους στους μεγάλους ηγέτες. Ο Κεμάλ Ατατούρκ υπήρξε μια σημαντική ιστορική προσωπικότητα. Δεν θα πρωτοτυπήσω ασφαλώς αν αναφερθώ και σε έναν Έλληνα μεγάλο πολιτικό ηγέτη εκείνης της εποχής, τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Η ύπαρξη στη Θεσσαλονίκη, την καρδιά της Μακεδονίας, ενός μουσείου για τον Κεμάλ Ατατούρκ, που είναι ανοιχτό σε όλο το κοινό, είναι σήμερα δυνατή και για λόγους που σχετίζονται με το όραμα των δύο αυτών ηγετών. Ελπίζω το μουσείο, μετά την πολύ καλή δουλειά ανακαίνησης που έχει γίνει σε ένα ιστορικό κτίριο, να... Δεν θα πω τίποτα. Δεν θα πω τίποτα. Οι άνθρωποι δεν είναι. Ρε Άκη, γιατί ρε Άκη? Γιατί ρε Άκη? Μα είναι δυνατόν? Γιατί βρε αγαπητέ μου φίλε, γιατί? Μήπως δεν βγαίνουν οι Τούρκοι στην Ελλάδα? Μήπως δεν αλωνίζουν, δεν προκαλούν στη Θράκη? Γιατί ρε Άκη? Ο οποίος είναι ένας πολύ καλός άνθρωπος, πολύ καλός πολιτικός, ευφιέστατος άνθρωπος. Γιατί όμως το έκαναν αυτό? Μουσείο του Κεμάλ Ατατούρκ. Πλάκα μας κάνετε τώρα. Ας ανοίξουμε μουσείο του Κολοκοτρώνη στην Κωνσταντινούπολη. Ας ανοίξουμε εμείς μουσείο του Κολοκοτρώνη. Μα είναι λογικές αυτές. Σας διαβάζω λοιπόν, γιατί επικαλείται το Βενιζέλο για την τουρκοελληνική φιλία, τι λέει στα απόλυτα αρχεία του Foreign Office από το 1930 και μετά μέχρι το 1944. Να εστιάσουμε την επιρροή μας στα Βαλκάνια, εδραιώνοντας τη θέση μας στην Ελλάδα και την Τουρκία, και να καλλιεργήσουμε και να αξιοποιήσουμε την τουρκοελληνική φιλία ως θεμελιώδη παράγοντα στην Ανατολική Ευρώπη και την Ανατολική Μεσόγειο. Το καταλαβαίνετε αυτό? Αυτή είναι η πολιτική των Άγγλων. Και ο Βενιζέλος αυτή την πολιτική ακολουθούσε. Ό,τι έλεγαν οι Άγγλοι έκανε. Πλάκα κάνουμε τώρα? Τα ξεχνάμε αυτά? Η ιστορία είναι αμήλικτη. Δεν λέω ότι είναι μεγάλος ή μικρός πολιτικός άνδρας. Αλλά μην ξεχνάμε τα αυτονόητα επιτέλους. Αυτά όλα είναι κρυμμένα εδώ μέσα. Τσακάλια και ίνες της ελληνικής πολιτικής. Θα μάθετε αλήθειες που δεν θα μάθετε πουθενά αλλού Έλληνες. Θα μάθετε αλήθειες φοβερές. Εκπληκτικά πράγματα. Τσακάλια και ίνες της ελληνικής πολιτικής. Προλάβετε, τα παραλάβετε συνέλληνες στα βιβλία. Όσο διαρκεί εκπομπή ισχύει προσφορά. Όσο διαρκεί εκπομπή ισχύει προσφορά. Τσακάλια και ίνες της ελληνικής πολιτικής. 8 έργα, 29 ευρώ προλάβετε τώρα, 2-31-0-25-23-20. Το επόμενο βιβλίο. Ιδού οι Τούρκοι.
Θέλετε να καταλάβετε γιατί θα διαλυθεί η Τουρκία? Η Τουρκία θα διαλυθεί. Ιδού οι Τούρκοι. Θα καταλάβετε για ποιο λόγο η Τουρκία δεν πρόκειται να μπει ποτέ μα ποτέ συνελληνές μου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί θα διαλυθεί η Τουρκία. Εδώ μέσα τα στοιχεία. Πάμε στο επόμενο βιβλίο. Θέλετε να καταλάβετε για ποιο λόγο φωνάζω και ορίζομαι και λέω ότι καμία κυβέρνηση στην Ελλάδα δεν ασκεί σοβαρή πολιτική? Στο βιβλίο αυτό εδώ θα καταλάβετε για ποιο λόγο έπεσε ο Καραμανλής. Για ποιο λόγο τον έριξαν. Για ποιο λόγο ξεκίνησε από το 2004 να παρακολουθεί το κινητό τηλέφωνό του, να απειλείται η ζωή του. Αυτή είναι αλήθεια. Όχι ότι είμαι και λάτρης του Καραμανλή. Δεν με ενδιαφέρει το αν είναι καλός ή κακός όπως κάποιοι λένε, μεγάλος πολιτικός άνθρωπος. Όχι. Η αλήθεια είναι αυτή όμως. Και εγώ θα τη λέω. Για ποιο λόγο είχαν βάλει βόμβα στο Σινούκ? Όπου κατερρίφθη διαβόμβα στο Σινούκ Συνέλληνες. Και μέσα ήταν ο πατρέξης Αλεξανδρίας. Με αυτό ήταν να πάει ο Πούτιν. Όλα εδώ μέσα γραμμένα. Μη μου κάθεστε. Θα μείνετε άφωνοι από τα στοιχεία. 2-31-0, 25-23-20, 29 ευρώ όσο διαρκεί εκπομπή το επόμενο βιβλίο. Το χαρίζω σε όλους τους Οθωμανολάγνους. Αυτό το βιβλίο, πώς η Γερμανία έθεσε τον ελληνισμό της Τουρκίας. Αυτό, κύριοι, αποδεικνύει ότι ο Κεμάλ Ατατούρκ σε συνεργασία με τους Γερμανούς έδωσαν εντολή οι Γερμανοί στον Κεμάλ Ατατούρκ να σφάξουν και στους νεότουρκους τους Έλληνες της Μικράς Ασίας, του Πόντου και της Ανατολικής Θράκης. Αυτό είναι βιβλίο του 1916, συλλεκτικό. Διαβάστε το όλοι εσείς οι πολιτικοί, υπουργοί και βουλευτές, μπας και ξεστραβωθούν ορισμένοι και καταλάβουν τι εγκλήματα κάνουν καθημερινά. Εδώ μέσα να το βρούμε. Εγώ είμαι υπέρ της φιλίας με τους Τούρκους. Ναι, δεν είμαι υπέρ του πολέμου. Αλλά θέλω η φιλία να βασίζεται στην αμοιβαία εμπιστοσύνη. Δεν μπορεί να υποκινούνται μια με τους Γερμανούς οι Τούρκοι, μια με τους Αμερικανούς εναντίον της Ελλάδος. Δεν μπορεί να τους υποκινούν. Ενώ γενετικά και ανθρωπολογικά το 60% από αυτούς είναι ελληνογενείς. Γενίτσαροι, είναι απόγονοι των γενιτσάρων. Εδώ μέσα όμως θα καταλάβετε από το βιβλίο του συλλεκτικό για ποιο λόγο οι Έλληνες εσφάγισαν από τους Τούρκους με εντολή των Γερμανών. Θα δείτε επίσης στοιχεία για το πώς η Deutsche Bank φτιάχτηκε με χρήματα των Ελλήνων. Απίστευτο. Γενικό Επιτελείο Στρατού. Αυτό το βιβλίο το πολιτοποίησε ο Ανδρέας Πανδρέου. Γράφει πράγματα που όταν διάβασα, δηλαδή βούρκωσα, αγανάκτησα, εξοργίστηκα με την κατάνοια των νεοελλήνων. Γενικό Επιτελείο Στρατού. Το πολιτοποίησε, το έκαψε σε υψηκάμινο ο Ανδρέας Πανδρέου. Έχει μέσα όλα τα εγκλήματα της ηγεσίας της αριστεράς, του Κουκουέ. Όλα τα εγκλήματα. Για τα οποία δεν χωράει αμφιβολία. Μιλάω για ηγεσία. Δεν μιλώ για τους αγνούς πατριώτες αριστερούς. Γενικό Επιτελείο Στρατού. Πάρτε το και διαβάστε το. 2 DVD. Το πρώτο DVD. Για πρώτη φορά ο Γέροντας Παΐσιος και ο Σύμφατο Παιδινός μιλάνε οι ίδιοι και αναλύουν τι ακριβώς θα γίνει από εδώ και πέρα. Οι ίδιοι μιλάνε. Οι ίδιοι, έτσι. Όχι κάποιος είπε, κάποιος άκουσε. Στο ντοκιμαντέρ για πρώτη φορά στα παγκόσμια χρονικά δει τον Γέροντα Παΐσιο και τον Γέροντα Σύμφατο Παιδινό. Και το δεύτερο DVD για τον Χριστόδουλο. Για να καταλάβετε για ποιο λόγο τον δολοφόνησαν. 8 έργα 29 ευρώ και τα 8 έργα μαζί 29 ευρώ. Μη μου κάθεστε όσο διαρκεί εκπομπή. Μόλις τελειώσει η εκπομπή, τελειώνει η προσφορά από 160 ευρώ, 29 ευρώ. 2-31-0, 25-23-20. Τηλεφωνήστε τώρα συνέλληνες μου. Τώρα. Είναι τυχαίο ότι η ελληνική πολιτεία κάλεσε Έλληνες μουσουλμάνους από τη Θράκη να στελεχώσουν τα μειονοτικά σχολεία της μειονότητας. 240 νέοι μουσουλμάνοι υπέβαλαν αιτήσεις στο Ελληνικό Υπουργείο Παιδείας για να γίνουν οι δάσκαλοι, αντίστοιχα δηλαδή με τους χριστιανούς καθηγητές των θρησκευτικών. Αυτό δεν άρεσε στην Τουρκία. Έτσι κάποιοι διέρευσαν τα ονόματα όσων υπέβαλαν αιτήσεις και σύμφωνα με διάφορα site, η εφημερίδα Τριακίν Σεσί του Ντεντέ έβγαλε στη σέντρα στοχοποίηση όσους έκαναν αίτηση. Δηλαδή, ακούστε τώρα. 240 μουσουλμάνοι θέλουν να πάνε να διδάξουν όπως το ελληνικό κράτος. Η ελληνική νομοθεσία λέει στα μουσουλμανόπαιδα τη γλώσσα θέλετε, τη γλώσσα λάθος βέβαια, αλλά το Κοράνι. Τα σκεφτικά τους. Και βγαίνουν τα ονόματα φόρα παρτίδα αυτών που έκαναν αίτηση για να τους στοχοποιήσουν. Με εντολή της Άγκυρας. Αυτά είναι απίστευτα πράγματα. Είναι απίστευτα. Είναι τρελά πράγματα. Μόνο στην Ελλάδα μπορούν να συμβούν. Μόνο στην Ελλάδα, συνέλληνες μου. Και βέβαια, την ώρα που εμείς ανοίγουμε μουσεία του Κεμάλ Ατατούρκ, κατεδαφίζει τον ναός του προφήτη Ηλία στη Σμύρνη. Για να καταλάβετε, συνέλληνες μου. Έτσι, αυτό γιατί, ενώ τα σχέδια του αυτοκινητόδρομου έδειχναν τον ναός γλίτωνε, ο προφήτης Ηλίας, ο ναός θα κατεδαφιστεί. Για να καταλάβετε, εμείς στήσουμε τζαμιά και άλλοι γκρεμίζουν εκκλησίες. Τόσο πολύ μισούν την Ορθοδοξία. Τόσο, αυτά τα έλεγαν βέβαια και οι Γερμανοί, οι φίλοι μας, να μην το ξεχνάμε. Δείτε εδώ, αυτό είναι το βιβλίο του Μιχαήλ Ροδά.
του πρεσβευτή μας στην Κωνσταντινούπολη. 1916 εκδόθηκε, από Παλαιοπολείο το βρήκαμε. Τι λέει εδώ? Τι λέει εδώ? Αυτούς εδώ τους φυλάτε. Βλέπω δε, λέει, ο αυτός Γερμανός τους ελληνικούς ναούς μετακοδονοστάσε και τα ελληνικά σχολεία και είπε δεικνύουν αυτά προς τουρκικές αρχάς. Ενώ όσο αφήνετε αυτά εδώ, σεις θα είστε οι ήλωτες των Ελλήνων. Είναι επισήμως βεβαιωμένα τα πράγματα αυτά. Δηλαδή τους έλεγε σφάξτε τους Έλληνες, κατεδαφίστε τους χριστιανικούς ναούς. Έτσι να καταλάβετε τι βιβλίο πολτοποίησε το ελληνικό κράτος. Αυτό το βιβλίο του 1916 που το βρήκαμε και σας το παραδίδουμε. Μόνο σε εσάς είναι Έλληνες. Μόνο σε εσάς. Μιχαήλ Δοδάς. 1916 παρακαλώ. Πολτοποιημένο βιβλίο σε Παλαιοπολία το βρήκαμε. Μόνο και μόνο για να μην μάθετε ποτέ την αλήθεια. Μέσα στην προσφορά και τα 8 έργα 16 ευρώ, 29 ευρώ, 8 έργα 231 0, 25, 23, 20. Τηλεφωνήστε τώρα. Τώρα συνέλληνες. 231 0, 25, 23, 20, 29 ευρώ και τα 8 έργα μαζί. Να σας πω ότι, και πρέπει να το καταλάβετε, το πλοίο που κάνει έρευνες εκεί στη Θάσο και στη Σαμοθράκη, για ψάξτε το λίγο όλοι σας, τι σχέση έχει με τη Γερμανία. Το πλοίο των Τούρκων, το ερευνητικό που κάνει βόλτες, ποια είναι η σχέση με Γερμανούς? Το πλήρωμα τι υπηκότητα έχει? Δεν υπάρχουν μωρέ μυστικές υπηρεσίες ελληνικές? Εγώ διαβάζω τουρκικό τύπο. Δεν διαβάζει κανείς από εσάς? Το πλήρωμα του σκάφους του ερευνητικού έχει ή δεν έχει Γερμανούς υπηκόους επάνω? Έχει ή δεν έχει Γερμανούς πολίτες επάνω? Ρωτάω, μπορεί να κάνω και λάθος. Είναι Γερμανοί οι οποίοι πήραν τουρκικά διαβατήρια. Για να καταλάβετε που ζούμε, αυτό που θέλουν είναι η ενέργεια από την Ελλάδα Γερμανία. Αυτό θέλουν. Όπως και οι Αμερικανοί, όπως και όλοι τους. Να λοιπόν γιατί μιλώ για μαξιλάρια, μια μεγάλη χώρα για να μας βοηθήσει. Γιατί εμείς με τις ηγεσίες που διαθέτει η Ελλάδα, αλλά και με την αδυναμία την οικονομική που έχουμε δυσκολία στο να το κάνουμε αυτό. Και οι Αλβανοί κάνουν μαγκές, οι Τούρκοι κάνουν μαγκές, όλοι κάνουν μαγκές στην Ελλάδα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και να θυμίσω σε κάποιους τι έκανε ο Χότζα στους χριστιανούς Ορθοδόξους που επαναλαμβάνει τώρα οράμα. Ένας από τους μεγαλύτερους ανθέλληνες που τον έκαναν βόλτα εδώ οι δικοί μας δήμαρχοι μερικά χρόνια, ως δήμαρχο Τυράννο τον πήγαιναν βόλτα στη Βέρεια, αν θυμάμαι καλά, τον έδωσαν και τα κλειδιά της πόλης. Τόσο βλάκες είναι. Τόσο ηλίθιοι είναι οι Έλληνες. Τόσο ηλίθιοι, τόσο ανενημέρωτοι είναι οι δήμαρχοι που έχουμε. Τον κάναν βόλτες όλη την Ελλάδα. Το Ράμα, ο οποίος σήμερα με εντολή ξένων χωρών καταδαφίζει ελληνικές εκκλησίες. Να δούμε τι έκανε και ο Χότζα λοιπόν. Να το δούμε και αυτό. Δείτε το. Το κομμουνιστικό καθεστώς της Αλβανίας με επικεφαλή τον δικτάτορα Εμβέρ Χόντζα επιβλήθηκε μετά την αναρρίχηση των κομμουνιστών στην εξουσία στις 29 Νοεμβρίου του 1944. Η πορεία της μεταπολεμικής Αλβανίας υπό το κομμουνιστικό καθεστώς έβαλε σε προβληματισμό τις θρησκευτικές κοινότητες, αφού έβλεπαν ότι η επίσημη ιδεολογία του έρχονταν σε πλήρη αντίθεση με τη θρησκεία και τον κλήρο, που θεωρούνταν μάλιστα ότι ήταν όργανα της αστικής τάξης και ότι λειτουργούσαν σε βάρος των λαϊκών μαζών και ότι ήταν όργανα των κατακτητών όλων των εποχών. Έτσι, κατά το πρότυπο των Μπολσεβίκων της Σοβιετικής Ένωσης που είχαν ξεσπάσει σε άγριους διωγμούς κατά της Ορθόδοξης Εκκλησίας, το καθεστώς της Αλβανίας μετά τις εθνικές εκλογές του Δεκεμβρίου του 1945 κατέπνιξε στην κυριολεξία κάθε μορφή ελευθερίας, της οποίας γνήσια έκφραση αποτελούσε η θρησκευτική κοσμοθεωρία και διδασκαλία. Ένα πρώτο βήμα ήταν η υποβάθμιση του μαθήματος των θρησκευτικών και στη συνέχεια με διάφορες μορφές διώξεων και λαιλασίας των περιουσιακών στοιχείων στη χειραγώγηση της θρησκευτικής ελευθερίας και στις 25 Αυγούστου του 1949 στη βίαιη απομάκρυνση του Αρχιεπισκόπου Χριστόφορου Κίση και στις 27 Φεβρουαρίου του 1967 η Κεντρική Επιτροπή του κόμματος απίφθινε επιστολή προς τις νομαρχιακές επιτροπές του κόμματος, με την οποία ζητούσαν να θέσουν τέρμα σε κάθε μορφή παρουσίας των θρησκευτικών κοινοτήτων, υποδεικνύοντας μάλιστα το γκρέμισμα των χώρων λατρείας, δηλαδή των εκκλησιών και των μοναστηριών, μέχρι αφανισμού των αποπροσώπου γης, όπως χαρακτηριστικά επεσήμαν. Όλα αυτά που βλέπετε τώρα και αυτό που γίνεται στην Πρεμετή ήταν μια εκκλησία ελληνική. Ο Χότζα την έκανε πνευματικό κέντρο, ξανά έγινε εκκλησία, γιατί πολύ απλά αυτά λένε διεθνείς συνθήκες να επιστρέψουν με την UNESCO, με τον ΟΗΕ, όλα τα μνημεία ή όλοι οι ναοί στην προτέρα κατάσταση με την οποία ιδρύθηκαν, και τώρα επειδή υποκινούνται από ξένες χώρες ο Ράμα και η παρέα του
καίνε εκκλησίες, καίνε ναούς, πατάνε σταυρούς και εμείς κοιμόμαστε όρθιοι. Αυτή είναι η αλήθεια. Θα μου πείτε ποιος υποκινεί. Βάλτε λίγο το μυαλό να δουλέψει. Βάλτε λίγο το μυαλό να εργαστεί. Ποια χώρα υποκινεί γενικώς και αορίστως διάφορες ανοίξεις ή διάφορες επαναστάσεις? Γιατί? Όχι γιατί μας μισεί. Αυτό προς Θεού, όχι. Γιατί πολύ απλά εξυπηρετούν τα συμφέροντά τους. Διότι η Ελλάδα ανήκει στη σφαίρα επιρροής των Γερμανών. Διότι η Ελλάδα δεν πρέπει να πάει με τη Ρωσία και τη Γερμανία, πρέπει να πάει εκεί που πρέπει να πάει, κάτι δική τους άποψη. Αυτά, για να τα καταλάβουν ορισμένοι, είναι ψηλά γράμματα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Οι περισσότεροι εκεί μέσα το μόνο που κάνουν να παίρνουν το μισθό τους. Το θυμάμαι, 5 χρόνια ήμουνα. Ερχόταν υπογραφούλα και φεύγαν να παίρνουν τα λεφτά. Αυτή είναι η αλήθεια. Θέλετε να μάθετε λοιπόν όλα αυτά τα στοιχεία που σας τα κρύβουν? Τσακάλια και ίενες ελληνικής πολιτικής. Έχουν απομείνει 7-8 σειρές, δεν έχουμε παραπάνω. Τσακάλια και ίενες ελληνικής πολιτικής. Θέλετε να μάθετε επιτέλους την αλήθεια? Εδώ μέσα, συνέλληνες. Εδώ μέσα. Θέλω να καταλάβετε, συνέλληνες, ότι η Ελλάδα έτσι όπως έχει γίνει, περιπλέκονται τα πράγματα. Είμαστε σε μια κατάσταση όπου μας τραβάει κάθε χώρα από την πλευρά της. Θα σας τα αποδείξω σε λίγο. Εξαιρετικό σύγγραμμα, διαβάστε το. Το επόμενο βιβλίο. Θέλετε να καταλάβετε γιατί θα διαλυθεί η Τουρκία? Ιδού οι Τούρκοι. Ιδού οι Τούρκοι. Γιατί θα διαλυθεί, συνέλληνες? Είναι δεδομένο. Ιδού οι Τούρκοι. Και θα καταλάβετε γιατί θα διαλυθεί η Τουρκία. Θέλετε να καταλάβετε για ποιο λόγο έπρεπε να φύγει ο Καραμανλής από τη Μέση και η Νέα Δημοκρατία? Θέλετε να καταλάβετε γιατί βάλαν βόμβα στο Σινούκ και σκοτώθηκε, δολοφονήθηκε ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας και η συνοδεία του? Γιατί δεν είναι τυχαίο ότι οι δύο που δεν μπήκαν μέσα και επέζησαν, ήξεραν πολλά οι άνθρωποι, πήγαν στην Αίγυπτο να πάρουν τα αμάξι στο αεροδρόμιο και είχε βόμβα μέσα. Και αυτό συμπτωματικό είναι. Όλα είναι συμπτώματα και συμπτώσεις, ρε παιδιά. Ντρέπομαι ειλικρινά για όλα αυτά που συμβαίνουν. Ντρέπομαι. Να λοιπόν, γιατί λέω 8 έργα 29 ευρώ για να καταλάβετε τι παιχνίδια παίζονται. Για να αντιληφθείτε τι παιχνίδια παίζονται στην Ελλάδα. Παίζονται τρομακτικά παιχνίδια. 8 έργα 29 ευρώ, 2-31-0-25-23-20. Και 2 DVD. Το πρώτο DVD, για πρώτη φορά στα παγκόσμια χρονικά, ο Γέροντας Παΐσιος και ο Σύμφατο Παιδινός οι ίδιοι μιλούν. Θα τους δείτε να μιλάνε για την κόντρα Ρωσίας, Τουρκίας, τι θα γίνει στην Κωνσταντινούπολη, τι θα γίνει με Ελλάδα, Βουλγαρία, Γερμανία, μπλοκές, τι θα γίνει ακριβώς. Οι ίδιοι τα λένε. Για πρώτη φορά μιλούν οι ίδιοι. Όχι κάποιος το είπε, κάποιος το άκουσε. Θα τους δείτε στην κάμερα, μιλάνε οι ίδιοι. Το δεύτερο DVD για να καταλάβετε ποιοι και γιατί έβγαλαν από τη μέση το Χριστόδουλο. 8 έργα 29 ευρώ και τα 8 έργα μαζί 29 ευρώ. Τηλεφωνήστε τώρα, συνέλληνες. Και τα 8 έργα μαζί 29 ευρώ. 2-31-0-25-23-20. Τώρα τηλεφωνήστε. Μη μου κάθεστε. Μην κάθεστε απλά. Και θα σας πω για να καταλάβετε ποιος ελέγχει την ελληνική οικονομία. Για να μην τρώτε παραμύθια. Ένας μεγάλος επενδυτής που συμμετείχε στην τράπεζα, στην αύξηση της τράπεζας Πειραιώς, είναι ο Πόλσον. Το ξέρετε αυτό? Είναι και ο Σόρος. Στις ελληνικές τράπεζες λοιπόν συμμετείχαν με αυξήσεις με το κεφαλαίο διάφορα hedge fund τα οποία τα λέγουν συγκεκριμένοι. Για να καταλάβετε. Και όταν αυτή η τράπεζα ελέγχει την ελληνική γη, κάτι δεν πάει καλά. Ανά πάσα ώρα και στιγμή στα παίρνουν δια τις πλαγιές οδού. Δεν είναι όπως φαίνονται τα πράγματα πολλές φορές. Ειλικρινά το λέω αυτό, δεν είναι όπως φαίνονται τα πράγματα. Θέλω να αντιληφθείτε ορισμένοι ότι αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα σήμερα θυμίζει ένα ζωντανό οργανισμό ο οποίος ψυχοραγεί και μαζεύονται γύρω-γύρω από αυτόν οι ίενες. Μαζεύονται οι ίενες, τα τσακάλια, τα όρνεα για να κατασπαράξουν. Και επειδή έχει πολύ ψαχνό η Ελλάδα, γεωστρατηγικά, γεωπολιτικά, ενεργειακά, έχουν πέσει όλοι μαζί πλέον. Και ίενες, και τσακάλια, και όρνεα να φάνε. Και αυτά τα παραμυθάκια περί τι έχει η Ελλάδα, μωρέ, δεν έχει αξία η Ελλάδα, ας τα κόψουν κάποιοι. Είναι η μόνη χώρα στην περιοχή που είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι στην Ευρωζώνη, που έχει σταθερότητα παρά την πτώχευση μαζί με την Κύπρο που έγινε εκδόλη πτώχευση για να μπορούν να λιμένονται κάποιοι σήμερα τα ημάτια της Ελλάδος που δεν είναι τα τουβάρια, αλλά είναι και η θέση γεωστρατηγική και όλα αυτά που σας λέω εδώ και καιρό. Θέλω να τα καταλάβετε, συνέλληνες. Αν θέλετε να τα καταλάβετε καλύτερα, μέσα στο βιβλίο Τσακάλια και ίενες ελληνικής πολιτικής, θα δείτε, συνέλληνες, όλα εκεί τα στοιχεία που από πουθενά δεν πρόκειται να βρείτε. Τσακάλια και ίενες ελληνικής πολιτικής. Προλάβετε το, παραλάβετε τώρα. Τώρα, συνέλληνες μου, με όλες τις λεπτομέρειες. Δεύτερο βιβλίο. Ιδού οι Τούρκοι. Θέλετε να καταλάβετε για ποιο λόγο θα διαλυθεί η Τουρκία? Θέλετε να καταλάβετε για ποιο λόγο θα διαλυθεί η Τουρκία, ναι ή όχι? Για ποιο λόγο θα διαλυθεί η Τουρκία?
Θέλετε να καταλάβετε για ποιο λόγο θα διαλυθεί η Τουρκία, ναι ή όχι? Λόγος. Στο άλλο βιβλίο Τσακάλια και της ελληνικής πολιτικής θα δείτε μέσα τον Ντράγκη, τον Ζόιμπλε, όλα τα καλά παιδιά. Τη Λαγκάρντ, τους βλέπετε εκεί, τον Ψιμίτη, τον Τζοκατζόπουλο, όλα τα καλά. Τη Λαγκάρντ, όλοι εδώ είναι. Η Μπέργκελ, όλοι Ρεν, ο Ζόιμπλε, όλα τα καλά παιδιά εδώ μέσα είναι. Να λοιπόν γιατί λέω παραλάβετε τα. Δεν το λέω τυχαία. 2-31-0, 25-23-20, 29 ευρώ. Τώρα τηλεφωνήστε. Μη μου κάθεστε, έχουν απομείνει 3-4 σειρές, δεν έχουμε παραπάνω. Για 3-4 από εσάς τυχερούς που θα προλάβουν να παραλάβουν τα βιβλία. Το επόμενο βιβλίο. Αυτό εδώ. Ένα βιβλίο κόλαφος για να καταλάβετε για ποιο λόγο μας δούλευαν επί δεκαετίες. Γιατί στο Παλαιοπωλείο το βρήκαμε το βιβλίο του πρεσβευτή μας στην Κωνσταντινούπολη το 1910-11-12 του Μιχαήλ Ροδά, ο οποίος για πρώτη φορά λέει την αλήθεια. Ότι οι Γερμανοί έδωσαν εντολή στους Τούρκους να σφάξουν τους Έλληνες ποντίους, Έλληνες Μητρασιάτες και Έλληνες Ανατολικοθρακιώτες. Η εντολή ήταν από τους Γερμανούς. Πώς? Εδώ μέσα. Γιατί σας λέω ότι η Deutsche Bank φτιάχτηκε με χρήματα των Ελλήνων? Πώς? Εδώ μέσα. Η Deutsche Bank, η γερμανική τράπεζα, φτιάχτηκε με χρήματα ελληνικά των Ελλήνων συνέλληνες. Να λοιπόν γιατί λέω παραλάβετε τα. 8-29 ευρώ, 3-4 σειρές έχουν απομείνει. Όσοι προλάβετε, τα παραλάβετε. Το επόμενο βιβλίο, αυτό εδώ. Γενικό Επιτελείο Στρατού, Διεύθυνση Εθνοφυλακής. Το έκαψε ο Ανδρέας Παπανδρέου. Με εντολή του Παπανδρέου κάηκε. Γιατί? Γιατί για πρώτη φορά το Γενικό Επιτελείο Στρατού έγραφε όλα τα εγκλήματα της ηγεσίας της αριστεράς. Τα εγκλήματα που έκανε η ηγεσία της αριστεράς καταγραμμένα εδώ μέσα. Και το πολιτοποίησε και το έκαψε ο Ανδρέας Παπανδρέου. Να λοιπόν γιατί λέω παραλάβετε τα. 8 έργα, 29 ευρώ, 3-4 σειρές έχουν απομείνει. Μη μου κάθεστε. 2-31-0, 25-23-20. Τώρα τηλεφωνήστε. Τώρα ισχύει η δική τιμή. Και να πάμε τώρα για να καταλάβετε τι σημαίνει να είστε Έλληνες. Είναι μεγαλείο να είσαι Έλληνας, είναι Έλληνες. Είναι μεγαλειώδες. Στα DVD που δείχνουμε στην προσφορά, επειδή με ρώτησαν πολύ, ναι, μιλάνε οι ίδιοι γέροντες. Ο Γέροντας Παΐσιος και ο Σύμφατο Παιδινός μιλάνε οι ίδιοι. Οι ίδιοι μιλάνε on camera και λένε τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Με τη Ρωσία, την Κωνσταντινούπολη, την Τουρκία, την Αμερική, την Βουλγαρία. Οι ίδιοι γέροντες. Και ο Σύμφατο Παιδινός και ο Γέροντας Παΐσιος μιλούν. Οι ίδιοι μιλάνε. Και θα καταλάβετε για ποιο λόγο δολοφονήθηκε ο Χριστόδουλος. Για ποιο λόγο το βγάλανε από τη μέση, εν πάση περιπτώσει. 8 έργα, 29 ευρώ. Έχω μείνει 3-4 σειρές, δεν έχουμε παραπάνω. 2-31-0, 25-23-20. Τώρα τηλεφωνήστε. Τώρα ισχύει η δική τιμή. Μη μου κάθεστε. Πάμε να δείξουμε ένα μικρό βίντεο. Για να δείτε το μεγαλείο που κρύβει η Ελλάδα. Πόσο μεγάλοι είμαστε. Αλλά πόσο δυστυχώς μικροί καταντήσαμε και καταστήσαμε τον τόπο αυτόν μικρό, όχι σε δύναμη, σε πολιτισμό κυρίως. Δείτε το. Και πέστε μου εσείς πώς τα κατασκεύαζαν αυτά οι προγονείς σας. Εγώ δεν λέω ότι εξωγήινοι, πώς λέγουν αυτούς οι Λεμελίμ, πώς λέγουν τα αυτιά. Πώς τα κατασκεύαζαν. Ήξεραν. Είχαν πνεύμα, είχαν πολιτισμό. Και καταντήσαμε απέδευτοι, αγράμματοι, αστοιχείωτοι. Και δεν λέω ότι και εγώ δεν είμαι. Μέλος του συστήματος είμαι και εγώ. Το ίδιο πράγμα. Ακόμα και τώρα μαθαίνω. Γι' αυτό λέω, τα πέτυχαν με αγώνα να μας κάνουν απέδευτους, ανάγωγους και κυρίως ανθέληνες. Γι' αυτό λέω να ξυπνήσουμε όλοι, να αντιληφθούμε τι γίνεται γύρω μας. Να λοιπόν γιατί λέω διαβάστε τα βιβλία. Τέτοια πληροφόρηση από εδώ θα βρείτε. 8 έργα, 29 ευρώ και τα 8 έργα μαζί. Τσακάλια και ίνες της ελληνικής πολιτικής. Εξαιρετικό έργο. Για να μάθετε για τον Ντράγκη, τον Ντόμψεν, την Λαγκάρντ, τον Ζόιμπλε. Αλήθειες που οι άλλοι δεν τολμούν να πούν. Εξαιρετικό έργο συνέλληνες. Τσακάλια και ίνες της ελληνικής πολιτικής. Μια-δυο σειρές έχουν απομείνει. Μια-δυο σειρές. Ιδού οι Τούρκοι. Θέλετε να καταλάβετε για ποιο λόγο θα διαλυθεί η Τουρκία. Θέλετε να καταλάβετε για ποιο λόγο η Τουρκία θα διαλυθεί, ναι ή όχι. Για ποιο λόγο να καταλάβετε για ποιο λόγο η Τουρκία δεν μπορεί να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση.
Εδώ μέσα είναι γραμμένο. Θέλετε να καταλάβετε για ποιο λόγο ο Καραμανλής έπρεπε να φύγει και η κυβέρνηση της Δημοκρατίας? Διότι σύμφωνα με δικαστικές πηγές, οι αξιωματικοί της ΕΕΠ που κατέθεσαν στο πλαίσιο της έρευνας που γίνεται για τον Καραμανλή εντάσσουν μια σειρά γεγονότων που σημαίωσαν αρνητικά την εποχή του Καραμανλή σε ένα οργανωμένο σχέδιο αποσταθεροποίησης του πολιτικού συστήματος. Εδώ μέσα να βρείτε στοιχεία, θα καταλάβετε γιατί βάλαν βόμβα μέσα στο Σινούκ για να σκοτώσουν τον Πούτιν. Και σκότωσαν τελικά τον Πατριάρχη Αλεξανδρίας. Γιατί έπρεπε να πέσει ο Καραμανλής. Εδώ μέσα είναι γραμμένα. Για να καταλάβετε για ποιο λόγο η Νέα Δημοκρατία έπρεπε να φύγει. Μία-δύο σειρές. 8 έργα, 29 ευρώ και τα 8 έργα μαζί. 2-31-0, 25-23-20 τηλεφωνήστε τώρα όμως. Τώρα ισχύει η ειδική τιμή. Και τα 2 DVD. Στα οποία στο ΜΕΝ πρώτο μιλάει ο Γέροντας Παΐσιος και ο Σύμβατος Βατομεδινός. Οι ίδιοι μιλάνε. Και τι θα γίνει με τη Ρωσία, με την Κωνσταντινούπολη, πώς την πάρουμε, πώς δεν την πάρουμε. Μέσα οι ίδιοι μιλάνε στο ντοκιμαντέρ. 8 έργα, 29 ευρώ. Και ο Γέροντας Παΐσιος και ο Σύμβατος Βατομεδινός μιλούν οι ίδιοι. Και για τον Χριστόδουλο, το μακαριστό. Για ποιο λόγο τον δολοφόνησαν? Ένας-δύο από εσάς που θα προλάβουν τώρα να τηλεφωνήσουν στο 2-31-0-25-23-20 θα παραλάβουν και τα 8 έργα με 29 ευρώ. Τηλεφωνήστε γιατί δεν τελειώσει η εκπομπή, δεν ισχύει προσφορά. Κάπου εδώ θα αποχαιρετήσουμε και εδώ το επαναλαμβάνω. Θα είμαστε ακριβοδίκαιοι με όλους. Θα λέμε τα καλά και τα στραβά. Και κυρίως θα ενημερώνουμε όσο μπορούμε καλύτερα εσάς που τα μεγάλα κανάλια δεν σας ενημερώνουν έτσι κι αλλιώς. Να είστε καλά.